Ρώτησε οποιονδήποτε Έλληνα πού να βάλει τα λεφτά του. Θα σου πει σε ακίνητα. Ρώτα τον γιατί και θα σου πει γιατί τα ακίνητα πάντα ανεβαίνουν. Ρώτα τον αν ξέρει πόσο πληρώνει κάθε χρόνο για να τα κρατήσει. Εκεί σωπαίνει. Σήμερα μιλάμε για τα ακίνητα, το αγαπημένο θέμα κάθε Έλληνα. Και θα δούμε γιατί η φράση «βάλε τα σε ακίνητα» δεν είναι τόσο απλή όσο ακούγεται. Σκέψου κάτι. Πας σε ένα τραπέζι, γενέθλια, βάφτιση, γάμο, δεν έχει σημασία. Κάποια στιγμή θα πέσει η ερώτηση «πήρατε σπίτι?» Αν η απάντηση είναι ναι, τότε είσαι σοβαρός άνθρωπος. Αν είναι όχι, κάτι δεν πάει καλά. Νοικιάζεις, Κρίμα. Σαν να μην έχεις μεγαλώσει ακόμα. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Στην Ελλάδα, η ιδιοκτησία σπιτιού δεν είναι απλά οικονομική απόφαση. Είναι κοινωνικό σύμβολο. Ο παππούς χτίζει ένα σπίτι, έχει δωμάτια για τα παιδιά και τα εγγόνια και κρατάει και ένα χωράφι στο χωριό. Αυτό είναι η Ελλάδα. Και τα νούμερα το δείχνουν ξεκάθαρα. Η Ελλάδα είναι πάνω από τον μέσο ευρωπαϊκό όρο στην ιδιοκατοίκηση. Αλλά πρόσεξε κάτι ενδιαφέρον. Οι πιο πλούσιες χώρες της Ευρώπης, Γερμανία, Ελβετία, Αυστρία, έχουν τα χαμηλότερα ποσοστά ιδιοκατοίκησης. Και οι χώρες με τα υψηλότερα, Ρουμανία, Σλοβακία, Ουγγαρία, είναι μεταξύ των φτωχότερων. Αυτό δεν σημαίνει ότι η ιδιοκατοίκηση είναι κακό πράγμα. Κάθε άλλο. Απλά σημαίνει ότι η κουλτούρα «βάλε τα σε ακίνητα» δεν βγαίνει μέσα από οικονομική ανάλυση. Βγαίνει μέσα από την παράδοση, από τον φόβο ή βγαίνει μέσα από αυτό που μας είπε ο μπαμπάς μας κάποτε. Και ο μπαμπάς είχε τους δικούς του λόγους. Μεγάλωσε σε μια Ελλάδα χωρίς χρηματοπιστωτικό σύστημα, χωρίς πρόσβαση σε αγορές, χωρίς εναλλακτικές. Τότε η πέτρα ήταν η μόνη σιγουριά. Σιγουριά, ναι. Αλλά σε ποια τιμή? Πάμε σε αυτά που κανείς δεν αναφέρει. Αγοράζεις ένα διαμέρισμα. Ξέρεις πόσο σου κοστίζει? Αυτό που πλήρωσα θα μου πεις. Λάθος. Αυτό ήταν μόνο η αρχή. Βλέπεις, πέρα από τα 150.000 ευρώ που πλήρωσες, έχεις ήδη χάσει 10.000 ευρώ σε κόστη αγοράς. Και κάθε χρόνο πληρώνεις 2.500 με 4.000 ευρώ για να κρατήσεις κάτι που υποτίθεται ότι κάθεται εκεί και ανεβαίνει. Ο ΕΝΦΙΑ μόνος του. Φέτος, 6,1 εκατομμύρια ιδιοκτήτες πλήρωσαν συνολικά 2,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Και αυτό μετά τις μειώσεις. Αν πάμε σε ένα ακίνητο που νοικιάζεις, δηλαδή επενδυτικό, τότε τα κόστη αυξάνονται. Φόρος εισοδήματος στα ενοίκια, κενά μεταξύ ενοικιαστών, ζημιές που πρέπει να επιδιορθώσεις, ενοικιαστής που δεν πληρώνει και θέλεις 2 χρόνια στα δικαστήρια για να τον βγάλεις έξω. Πόσα από αυτά σκέφτηκε όποιος σου είπε «βάλε τα σε ακίνητα»? Υπάρχει άλλο ένα πράγμα που οι περισσότεροι δεν σκέφτονται καν. Η ρευστότητα. Τι σημαίνει ρευστότητα? Με απλά λόγια, πόσο γρήγορα μπορείς να μετατρέψεις κάτι σε μετρητά χωρίς να χάσεις σημαντικά σε αξία. Αν τα χρήματά σου είναι σε μία μετοχή ή ένα ETF, μπορείς να το πουλήσεις σε δευτερόλεπτα. Κυριολεκτικά σε δευτερόλεπτα. Πατάς ένα κουμπί σε μία εφαρμογή και τα χρήματα είναι στο λογαριασμό σου μέσα σε λίγες μόνο μέρες. Το ακίνητο? Αν χρειαστείς τα λεφτά σου γρήγορα, ας πούμε ότι έχασες τη δουλειά σου ή αρρώστησες ή ίσως θέλεις να αρπάξεις μια οικονομική ευκαιρία, τι κάνεις? Βάζεις αγγελία. Περιμένεις. Μετά βρίσκεις έναν αγοραστή. Διαπραγματεύεσαι. Πας σε συμβολεογράφο. Αυτό μπορεί να πάρει πολλούς μήνες και σε κάποιες περιοχές ακόμη και χρόνια. Και εδώ υπάρχει άλλη μία παράμετρος. Δεν μπορείς να πουλήσεις μισό διαμέρισμα.
Αν εσύ χρειάζεσαι 30.000 ευρώ, αλλά το ακίνητο αξίζει 150.000 ευρώ, πρέπει να το πουλήσεις ολόκληρο ή να βάλεις υποθήκη και να πάρεις δάνειο. Σε ένα χαρτοφυλάκιο μετοχών ή ETFs πουλάς ακριβώς όσο χρειάζεσαι. Η ρευστότητα δεν σημαίνει ότι είναι σημαντικότερη από τα πάντα. Όμως είναι κάτι που πρέπει να λάβεις υπόψη πριν δεσμεύσεις ολόκληρη την περιουσία σου σε τούβλα και τσιμέντο. Ας δούμε τώρα και τις αποδόσεις, γιατί ακούμε τα ακίνητα πάντα ανεβαίνουν. Ανεβαίνουν πάντα? Πάμε να δούμε. Θα ξεκινήσω με κάτι που πολλοί Έλληνες θυμούνται και αν τους ρωτήσεις θα αρχίσουν να κοκκινίζουν. Κάποιος που αγόρασε ακίνητο στην κορυφή του 2008, λίγο πριν τη μεγάλη κρίση, χρειάστηκε περίπου 16 χρόνια για να επιστρέψει στο ίδιο επίπεδο τιμών. 16 χρόνια. Και αυτό χωρίς να υπολογίσεις τον πληθωρισμό. Αν βάλεις και τον πληθωρισμό μέσα, σε πραγματικούς όρους αυτός ο ιδιοκτήτης είναι ακόμα χαμένος από άποψη αξίας. Ναι Μάρκο, αλλά αυτό ήταν μία κρίση, ένα έκτακτο γεγονός. Σωστά, ήταν. Αλλά και η Τουρκία βιώνει κρίση. Και η Κίνα έχει προβλήματα ακινήτων αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και η Ιαπωνία το 1991 είχε φούσκα ακινήτων που ακόμα και σήμερα, 36 χρόνια μετά στην ουσία, δεν έχει ανακάμψει πλήρως. Τα ακίνητα πάντα ανεβαίνουν, εκτός από τις φορές που δεν ανεβαίνουν. Και αυτές οι φορές μπορεί να διαρκέσουν για μία ολόκληρη γενιά. Πάμε τώρα στο ζουμί. 150.000 ευρώ σε ένα ακίνητο ή 150.000 ευρώ σε ένα παγκόσμιο ETF μετοχών. Τι γίνεται μετά από 20 χρόνια? Πριν σου δείξω τα νούμερα, αν βλέπεις αυτό το βίντεο για πρώτη φορά, κάθε Τετάρτη μιλάμε για πράγματα που κανείς δεν μας έμαθε στο σχολείο. Πάτησε εγγραφή αν δεν θέλεις να χάνεις κανένα. Σενάριο Α. Το ακίνητο. Αρχικό κόστος αγοράς πέρα από τα 150.000 ευρώ, 10.000 ευρώ σε φόρους ή το συμβολιογράφο. Επίσης έχεις τα ετήσια κόστη, ένφια, συντήρηση, κοινόχρηστα ασφάλεια, 3.000 ευρώ το χρόνο για 20 χρόνια, άρα 60.000 ευρώ σε κόστη. Αν το νοικιάζεις για 500 ευρώ το μήνα, μείον το φόρο ενοικίου, εισπράττεις καθαρό ενίκιο 4.680 ευρώ το χρόνο. Άρα για 20 χρόνια ενίκιο βγάζεις 93.600 ευρώ. Και με μια ανατίμηση της αξίας, ας πούμε 2% το χρόνο, η αξία του ακινήτου ανεβαίνει από τις 150.000 ευρώ σε περίπου 222.000 ευρώ. Αν λοιπόν μετά τα 20 χρόνια θέλεις να το πουλήσεις, ώστε να βγάλεις το κέρδος, τα διαδικαστικά κόστη πώλησης είναι περίπου 11.000. Άρα το συνολικό σου κέρδος από ενοίκια συν την ανατίμηση μείον τα κόστη για αυτά τα 20 χρόνια είναι περίπου 84.600 ευρώ καθαρό κέρδος. Πάμε να δούμε τώρα και το δεύτερο σενάριο, να έχεις αυτά τα 150.000 ευρώ σε ένα παγκόσμιο ETF, για παράδειγμα το MSCI World. Κόστος αγοράς είναι από 0 έως 15 ευρώ ανάλογα με τον broker. Η μέση ετήσια απόδοση ιστορικά είναι περίπου 7% μετά τον πληθωρισμό. Η αξία του λοιπόν μετά από 20 χρόνια θα είναι 580.000 ευρώ. Και ο φόρος των κεφαλαιακών κερδών στην Ελλάδα είναι 0% σε μετοχές και ETFs αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Άρα το συνολικό σου κέρδος μετά από 20 χρόνια είναι 430.000 ευρώ. Η διαφορά είναι 345.000 ευρώ υπέρ του ETF. Τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Και σε παρακαλώ, πριν αρχίσεις να φωνάζεις στην οθόνη, να ξεκαθαρίσω. Αυτά είναι θεωρητικά σενάρια. Το ETF δεν κάνει 7% κάθε χρόνο, κάποιες χρονιές ανεβαίνει 20%, κάποιες πέφτει 30%. Αλλά μιλάμε για την κατά μέσο όρο ετήσια απόδοσή του ιστορικά. Το ακίνητο επίσης μπορεί να ανατιμηθεί περισσότερο ή λιγότερο. Τα ενίκια επίσης αλλάζουν και αυτά. Αλλά τα νούμερα δείχνουν κάτι. Ότι ιστορικά ένα διαφοροποιημένο χαρτοφυλάκιο μετοχών μακροπρόθεσμα ξεπερνάει τα ακίνητα σε απόδοση. Και αυτό χωρίς κοινόχρηστα, χωρίς έμφυα,
Χωρίς σπασμένους σωλήνες στις 3 το πρωί, χωρίς ενοικιαστή που σε παίρνει τηλέφωνο την Κυριακή το μεσημέρι. Και φτάνουμε στο πιο σημαντικό σημείο. Γιατί το αληθινό πρόβλημα με τα ακίνητα δεν είναι ότι είναι κακή επένδυση. Οι προϋποθέσεις μπορεί να μην είναι. Το πρόβλημα είναι η συγκέντρωση. Ξέρεις τι λένε. Μη βάζεις όλα τα αυγά σου σε ένα καλάθι. Ο μέσος Έλληνας δεν τα βάζει σε ένα καλάθι, τα βάζει σε ένα τούβλο. Ένα σπίτι. Ίσως και δεύτερο. Ίσως ένα χωράφι. Τίποτε άλλο όμως. Ολόκληρη η περιουσία μιας οικογένειας δεμένη σε μια περιουσιακή κατηγορία, asset class, σε μια χώρα, σε μια πόλη. Η οικογένεια Α ρισκάρει τα πάντα σε μια πόλη, μια χώρα, μια αγορά. Η οικογένεια Β κατανέμει τον κίνδυνο σε χιλιάδες εταιρείες, δεκάδες χώρες, διαφορετικές περιουσιακές κατηγορίες. Θυμάσαι το 2010. Οι τιμές ακινήτων στην Ελλάδα κατέρευσαν. Ήρθε ο έμφυα. Ήρθαν τα capital controls. Κάποιοι είχαν 3 ακίνητα και δεν μπορούσαν να πληρώσουν τους φόρους. Δεν μπορούσαν καν να τα πουλήσουν γιατί δεν αγόραζε κανείς αφού είχε παγώσει η αγορά. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν κάνει κάτι λάθος, απλά δεν είχαν μάθει ποτέ ότι υπάρχουν εναλλακτικές. Ότι μπορείς να έχεις κομμάτια από χιλιάδες εταιρείες σε 40 χώρες με ένα πάτημα ενός κουμπιού. Αυτό το είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, τα ETFs. Πήγαινε δες το αν δεν το έχεις δει. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν σου λέω να μην αγοράσεις σπίτι, ούτε σου λέω ότι τα ακίνητα είναι κακά. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που κάποιος αγοράζει ένα ακίνητο. Σταθερότητα, οικογένεια, ποιότητα ζωής, ότι σε κάνει χαρούμενο. Αυτά έχουν πολύ μεγάλη αξία. Αυτό που λέω είναι, μην μπερδεύεις το σπίτι που μένεις με μια επένδυση. Το σπίτι σου δεν σου βγάζει λεφτά, σου παρέχει στέγαση. Αυτό είναι πολύτιμο, αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Επίσης, μην βάζεις τα πάντα σε ένα καλάθι. Αν ολόκληρη η περιουσία σου είναι ακίνητα σε μια ελληνική πόλη, τότε ρισκάρεις τα πάντα σε κάποιο ατυχές σενάριο. Η διαφοροποίηση δεν είναι πολυτέλεια, είναι αυτοάμυνα. Και επίσης πολύ σημαντικό είναι να μάθεις τα πραγματικά κόστη. Ο έμφυα, η συντήρηση, τα κοινόχρηστα, οι φόροι, η απώλεια ρευστότητας, όλα αυτά έχουν το κόστος τους. Κάτσε και κάνε τα μαθηματικά. Μετά αποφάσισε έχοντας τα στοιχεία μπροστά σου και εν πλήρη γνώση. Ξέρω ότι σε κάποιους αυτά δεν θα αρέσουν. Τα ακίνητα στην Ελλάδα δεν είναι μόνο οικονομικό θέμα, είναι κυρίως συναισθηματικό. Αλλά αυτό ακριβώς κάνουμε εδώ. Βάζουμε τα δεδομένα δίπλα στα συναισθήματα, ώστε να έχεις δεδομένα πριν πάρεις αποφάσεις. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για κάτι πρακτικό. Πώς ανοίγεις λογαριασμό σε broker. Γιατί η γνώση χωρίς πράξη δεν αλλάζει τίποτα. Πάτα εγγραφή αν δεν το έχεις κάνει, ενεργοποίησε και τις ειδοποιήσεις. Και αν ξέρεις κάποιον που σκέφτεται να βάλει τα πάντα σε ένα ακίνητο για συναισθηματικούς λόγους ή επειδή έχει ακούσει κάπου ότι είναι η μόνη καλή επένδυση, στείλ του αυτό το βίντεο. Τα λέμε την Τετάρτη.